Yeah, είναι φα. Dark Lord Priest, you know, yeah. Μέχρι τα 20 ήμουνα στον κόσμο μου, για τα χρήματα πεζά τον κόλλο μου. Θυμάμαι σαν χθες πως γνώρισα την πρώτη μου άκρη, πως κουβάλισα το πρώτο μου ζήτα στο σπίτι. Δεν έπαιξα ποτέ πακέτο μας στο να δίνω το δέμα ταλέντο. Ήμουν έξω στο κρύο στη βροχή, έπρεπε να τελειώσω τη διαδρομή. Άμα κάνω δουλειά το σχεδιάζω απ' την αρχή. Μα αν μου γυρίσει θα κάνω ζημιά σε κανένα μαγαζί. Θα πω και θα τα αδειάσω το γαμίδι κι άσε με έξω με αναστολή. Πριν 7 μέρες πληρώθηκα τώρα ούτε δραχμή. Δεν καταλαβαίνω καν πως καίω το χαρτί. Το τελευταίο μου δεκάρικο κατάθεση στη στοιχηματική. Αν μου κάνουν τη χάρη τα φρούτα θα βαρέσω καινούριο τούτα. Στο λαιμό θα γράφει Creed. Είμαι ό,τι πιο cult, έχω χρόνια ενταχθεί στο Assassin's Creed. Βρίσκω life hacks, έχω τέχνη γοητευτική. Από χθες είμαι σερή, δεν είναι πια κάτι αλλά η νύχτα θα πω πως ήταν μαγική. Μια απλή συνάντηση, ένα νεύμα ευλαβή. Χάραμα 12 Δευτέρου 2026. Τα πνεύματα βγαίνουν στο σκοτάδι όταν το φεγγάρι είναι στην κατάλληλη θέση. Ο καθένας είναι ό,τι επιλέξει, είμαι δρύδης. Μα ποιος να με πιστέψει? Δεν πιστεύω ούτε λέξη.